Μάξαμε εδώ σήμερα για να βάλουμε μερικά πράγματα στη θέση τους. Ένα θέμα που ταλανίζει τον νομό εδώ και 30 χρόνια, το οποίο δεν βρίσκει δυστυχώς ακόμα λύση, όπως ξέρετε όλοι πολύ καλά, είναι η περιφερειακή λαθραγορά της Κουλούρας. Το 1988 υποτίθεται ότι τελείωσε, έγινε και έπρεπε να δουλέψει. Ποτέ δεν δούλεψε για το σκοπό που έγινε. Από το 1990 και μετά το επιμελητήριο προσπαθεί με παρεμβάσεις σε υπουργεία να δοθεί κάποια λύση αν δουλέψει αυτή η περίφημη λαθραγορά. Το 2003 επιτέλους, 2002-2003, επιτέλους καταφέραμε να αποδοθεί ο χώρος και τα κτίρια και η έκταση 350 τόσα στρέμματα της Κουλούρας σε μια εταιρεία η οποία θα συστηνόταν με προεδρικό διάταγμα, όπως έλεγε το προεδρικό διάταγμα της παραχώρησης, αποχωρήσει την Νομού Μαθίας, 51% είχε ο Δήμος, η Νομαρχία τότε, και τα υπόλοιπα ο Όμορος Δήμος, η μεγαλύτερη ένωση αγροτικών συνεταιρισμών του νομού και το επιμελητήριο. Το επιμελητήριο κάθισε τότε, έφτιαξε το καταστατικό της εταιρείας, το αντάλλαγμα, με δικηγόρο τον κύριο Δημητρακάκη τον Γιάννη, και ξαφνικά γίνεται μια εταιρεία με πρωτοβουλία του τότε νομάρχη του κ. Σπάτση, που αφήνει απ' έξω το επιμελητήριο και μοιράζονται το υπόλοιπο 49% ο Δήμος Αποστόλου Παύλου τότε και η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Μερίας. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Μερίας βρίσκεται η προκαθάριση, το ποσοστό της 25%, νομίζω 24%, είναι στον αέρα, το έχουν οι σύνδικοι, οι οποίοι βέβαια δεν μπορούν να το παραχωρήσουν πουθενά αλλού εκτός από τους συνεταίρους, τους οποίους όριζε το προεδρικό διάταγμα της παραχώρησης. Δηλαδή ή την Ομαρχία ή το Δήμο ή το επιμελητήριο. Το επιμελητήριο παρακαλάει τους σύνδικους να πουλήσουν το μερίδιό τους στο επιμελητήριο. Δυστυχώς καμία εδώ και 3-4 χρόνια, 5 χρόνια πόσο είναι, καμία φωνή, καμία ακρόαση. Το επιμελητήριο σύστησε μια ομάδα επιχειρηματιών, οι οποίοι μαζεύτηκαν και προσφέρθηκαν να βάλουν χρήματα για να αποκαταστήσουν το χώρο της Κουλούρας, φτιάχνοντας καταρχήν εκεί το τελωνείο, και κοντά στο τελωνείο θα πήγαιναν οι εκτελονιστές, τράπεζες, καταστήματα, σούπερ μάρκετ, διάφορες άλλες ενέργειες. Μαζεύτηκαν 37 επιχειρηματίες, οι οποίοι δέχτηκαν να βάλουν ένα ποσό της τάξης των 300.000 περίπου ευρώ. Αρχικά 260, 220.000 και μετά ξεπέρασε 300.000 και τώρα έχουμε κι άλλους που θέλουν να βάλουν. Και μάλιστα και μια εταιρεία θέλει να βάλει πολύ περισσότερα χρήματα. Δεν ανακοινώσουν βέβαια ακόμα. Αλλά με την προϋπόθεση να μπει και το επιμελητήριο μέτοχος όπως όριζε το προεδρικό διάταγμα τότε και να προχωρήσει με έξοδα των επιχειρηματιών οι οποίοι θα μάζευαν τα λεφτά αυτά, τα χρήματα, στην τακτοποίηση των χώρων εκεί για να εγκατασταθεί το τελωνείο. Έχουν γίνει 3 τεχνικές μελέτες με προϋπολογισμούς από 3 μελετικά γραφεία για το κόστος της επένδυσης που θα χρειαζόταν για να τακτοποιηθούν οι χώροι που ήταν αναγκαίοι για το τελωνείο, 750 τετραγωνικά περίπου μέτρα γραφεία και 1-1,5 στρέμμα, αν δεν κάνω λάθος, στεγασμένος χώρος αποθηκευτικού χώρου. Το
κόστος στην καλύτερη περίπτωση, το υψηλότερο κόστος και τα τρία μελετικά γραφεία περίπου στο ίδιο ποσό ήταν γύρω στις 350-460.000 ευρώ. Όλοι οι επιχειρηματίες θέλουν να βάλουν χρήματα από την πρώτη στιγμή με την υπόθεση, με την προϋπόθεση και το επιμελητήριο να μπει μέσα στη λαχαναγορά της κουλούρας, αλλά και να παραχωρηθεί από τους ιδιοκτήτες του χώρου τουλάχιστον για 50 χρόνια η άδεια χρήσης των χώρων για τελωνείο και για άλλες χρήσεις. Ο Δήμος Βερίας πριν από μια εβδομάδα αποφάσισε την για 50 χρόνια παραχώρηση του ποσοστού του για χρήση από το τελωνείο. Η Νομαρχία με όριο 18 μήνες όπως είναι από την ναι. οριστικοποίηση του ΦΕΚ, του Υπουργείου Οικονομικών Γρήγορων. Ναι. Η Νομαρχία ακόμα δεν αποφάσισε και βέβαια οι σύνδικοι της εκαθάρισης της Νέας Βερίας δεν κάνουν τίποτα. Περιμένουμε ένα ραντεβού την άλλη εβδομάδα με τον Περιφερειάρχη, ο οποίος είναι σύμφωνος στο να γίνει αυτή η δουλειά. Και βέβαια έχουμε πολλά παράπονα από τον κύριο Αντιπεριφερειάρχη, ο οποίος επανειλημμένος προσβάλλει το επιμελητήριο σαν θεσμό και τους επιχειρηματίες οι οποίοι προσφέρθηκαν να βάλουν τα χρήματά τους για να γίνει αυτή η δουλειά. Δημοσίως, σε καφενείο, μπροστά σε κόσμο, πού είναι τα λεφτά και βρέστε τα λεφτά, λες και τον είπαμε να ψάξει τις τσέπες μας ή αυτός θα βάλει τα λεφτά. Όταν μιλάνε με επιχειρηματίες του νομού οι οποίοι έχουν 40 και 50 χρόνια πείρα μέσα στο νομό στις επιχειρήσεις, δεν μπορεί να συμπεριφέρεται με αυτόν τον τρόπο ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης και να ζητάει πού είναι τα λεφτά. Τα λεφτά δεν μαζεύτηκαν γιατί έχει 2 χρόνια τώρα που περιμένουμε τις αποφάσεις τους για την παραχώρηση του χώρου για να γίνουν τα έργα και τα λοιπά. Και αν μαζευόντουσαν τα λεφτά και αν γινόταν ένα κούρεμα, όπως το ξέρουν όλοι οι επιχειρηματίες που θα βάλουν, αν γινόταν ένα κούρεμα, τα 4 άτομα, 5 άτομα της Επιτροπής που ήταν πώς θα επιστρέφανε πίσω τα λεφτά ή πώς θα ψάχναν τα έργα με κουρεμένα λεφτά. Γι' αυτό είπαμε ας γίνουν πρώτα οι τυπικές διαδικασίες και μετά τα λεφτά εύκολα. Τι είναι να μαζέψουν 300.000 ευρώ επιχειρηματίες όλου του νομού και όλης της πόλης της Βέρειας και της Αλεξάνδρειας και της Νάμσας. Αλλά η αιμονή του πού είναι τα λεφτά, πού είναι τα λεφτά, δημοσίως άλλα πράγματα αποσκοπεί. Και βέβαια δεν είναι μόνο αυτό το παράπονο που έχουμε από τον κύριο του Περιφερειάρχη, μας παραμερίζει και σαν θεσμό και μας προσβάλλει συνεχώς. Ακόμα και προχθές ήρθε μια επιτροπή από τη Ρουμανία, από την Χαρκίτα της Ρουμανίας, με εμπόρους μέσα, τον πρόξενο της Ρουμανίας στη Θεσσαλονίκη, την εμπορική ακόλουθο του προξενείου της Θεσσαλονίκης και αντί να πει το επιμελητήριο έλα γιατί έχουμε αυτή την αποστολή και καλεί και βάζει δίπλα του και βγαίνει φωτογραφία τον αρχηγό της αντιπολίτευσης του επιμελητήριου, τον κύριο Γιάννα Βαρτζή. Και δεν το κάνει πρώτη φορά, το κάνει επανειλημμένος και άλλη φορά το έχει κάνει. Και μαλώσαμε για αυτό το πράγμα, τηλεφωνικός. Δηλαδή να απαξιώνει θεσμούς. Ο θεσμός είναι αηδία, είναι απαράδεκτο. Βέβαια το ξέρουν όλοι αυτό το πράγμα και οι βουλευτές και ο Περιφερειάρχης και όλοι. Και αν εξακολουθήσει να το κάνει, δεν ξέρω τι έχει να γίνει. Αλλά το λέω δημοσίως και σας το καταγγέλλω αυτό το πράγμα. Έχετε δει τις φωτογραφίες, φαντάζομαι. Δεν μπορεί να λέει ο εκπρόσωπος του επιμελητηρίου και να είναι αντιπολίτευση και να μην έχει κληθεί κανένας από το Συμβούλιο. Εγώ δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Όποιος θέλει να συνεχίσει. Είμαι ο Τάσος Λιγιάννογλου, είμαστε η Διαχειριστική Επιτροπή ο Νίκος ο Καπαπόπουλος και ο Στέλιος ο Καμίλας. Είμαστε η Διαχειριστική Επιτροπή των Επιχειρηματιών που αναλάβαμε
δώσουμε χρήματα και να κάνουμε δωρεά έργο, το τονίζω αυτό, γιατί έχουν βγει σε διάφορα δημοσιεύματα, ακούγονται πάρα πολλά. Είμαστε εδώ ως Διαχειριστική Επιτροπή να δώσουμε κάποιες διευκρινήσεις λοιπόν για τα πεπραγμένα, τα έως τώρα πεπραγμένα που αφορούν την στέγαση του νέου τελωνίου. Όλοι σας γνωρίζετε το θέμα. Κάναμε μια πρώτη επιτροπή 37 επιχειρήσεων, όπου εκεί δεσμευτήκαμε όλοι μας να συνεισφέρουμε προκειμένου να στεγαστεί το νέο τελωνίο με τις προδιαγραφές πλέον που ζητούσε το Υπουργείο Οικονομικών. Στην αρχική μας συνάντηση δεσμευτήκαμε όλοι για ένα ποσό 220.000, ήταν περίπου πριν από 2 χρόνια, μιλούσαμε για μια εποχή πριν από τα capital control, με ευνοϊκές σε σχέση με τις τωρινές οικονομικές συνθήκες. Ήρθαμε σε επαφή λοιπόν με τους δύο εταίρους του χώρου, την Αντιπεριφέρεια και τον Δημοπέρειας, για να βρούμε το νομικό πλαίσιο πάνω στο οποίο θα μπορούμε ως επιχειρηματίες να συνεισφέρουμε. Για αυτόν τον σκοπό συστήσαμε μια μη κερδοσκοπική εταιρεία που ονομάζεται Σύνδεσμος Επιχειρηματιών Φίλων Τελωνίων Κουλούρας. Είναι ο νομικός μας σύμβουλος εδώ, ο Αλέξης Τσακωρίδης, ο οποίος, εάν θέλετε να σας διευκρινίσει κάποια πράγματα επί του νομικού πλαισίου της εταιρείας. Ανοίξαμε λογαριασμό στην τράπεζα προκειμένου να καταθέτουν οι εν λόγω επιχειρηματίες τα χρήματα τα οποία είχαμε δεσμευτεί να βάλουν. Πλην όμως το οικονομικό τοπίο άρχισε να αλλάζει γρήγορα. Μιλούσαμε για μια εποχή που έπαιζε το στοίχημα αν θα μείνει η Ελλάδα στην Ευρωζώνη ή όχι. Υπήρχαν σχεδόν πολύ γρήγορα τα capital controls, όπου συνεπία αυτών η Διαχειριστική Επιτροπή αποφάσισε να κατατεθούν μόνο τα χρήματα των προσώπων που απαρτίζουν τη Διαχειριστική Επιτροπή, ούτως ώστε ό,τι ρίσκο και να έχει, να το έχει μόνο η Διαχειριστική Επιτροπή και να μην ρισκάρουμε χρήματα επιχειρήσεων. Έχοντας πάντα υπόψη ότι οι διαδικασίες στο δημόσιο είναι αργές. Είχαμε λάβει υπόψη ότι η συνεννόηση μεταξύ Δήμου και Αντιπεριφέρειας θα είναι δύσκολη, γιατί και αυτοί, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να περάσουν από συμβούλια, πρέπει να το εγκρίνουν οι νομικοί τους. Όλα αυτά μας κάνανε στο να μην ζητήσουμε να κατατεθούν χρήματα των επιχειρήσεων. Να σημειωθεί εδώ, αν πρέπει να σας δώσουμε και τη λίστα των πρώτων επιχειρήσεων, ήταν στην πλειονότητά τους ΑΕ, οι οποίες του είχαν περάσει το θέμα από τα διοικητικά του συμβούλια. Οπότε, με τις τότε συνθήκες, ξέραμε ότι αυτά τα χρήματα όταν τα ζητήσουμε θα μας κατατεθούν. Βέβαια, περάσανε 2 χρόνια από τότε, ξέρουμε ότι έχουμε εγγενείς δυσκολίες πλέον σε ό,τι αφορά τη λειτουργία των επιχειρήσεων. Παρ' όλα αυτά, όσες επικαιροποιήσεις και να κάναμε σε ό,τι αφορά την δέσμευση των επιχειρήσεων, σχεδόν εισπράξαμε ένα θετικό αποτέλεσμα. Ακούμε όμως, αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι ότι ακούμε διάφορα ερωτήματα και από φορείς και από μεμονωμένους πολίτες, ότι ποιοι είναι αυτοί που διαχειρίζονται τα χρήματα, εάν υπάρχουν χρήματα στον λογαριασμό, ποιο ύψος είναι των χρημάτων. Σας εξηγούμε ότι είναι μόνο τα χρήματα της Διαχειριστικής Επιτροπής, όπου από εκεί πληρώσαμε μηχανικό για να μας κάνει μια μελέτη ηλεκτρομηχανολογική που την απέτησε το Υπουργείο Οικονομικών προκειμένου να μας δώσει την χωριστική έγκριση, την οποία σημειωτέων ακόμη την περιμένουμε, έτσι. Δεν έχει ήθεκ. Και ως επιχειρηματίες δεν πρόκειται να καταβάλουμε ούτε ευρώ σε τραπεζικό λογαριασμό, ούτε το παραμικρό καρφί να ρίξουμε εκεί, εάν και εφόσον δεν έχουμε ΦΕΚ στα χέρια μας. Ιδάλλως κινδυνεύουμε να κάνουμε ένα κτίριο, το οποίο ανά πάσα στιγμή μπορεί το Υπουργείο Οικονομικών να πει ότι δεν δίνω το τελωνίο εδώ, το δίνω κάπου αλλού, και εμείς θα έχουμε χρησιμοποιήσει χρήματα των επιχειρηματιών σε ένα κτίριο το οποίο δεν θα πιάσει τόπο. Καταλαβαίνετε ότι και εμείς έχουμε τα εχέγγυα, θέλουμε αυτά τα εχέγγυα, τα οποία τα επιβάλαμε στην τελευταία συνάντηση που είχαμε στο Υπουργείο Οικονομικών και συγκεκριμένα στην κυρία Παπανάτσου και είπαμε, ορίστε το ΦΕΚ για να μπορούμε και εμείς να ξεκινήσουμε τις διαδικασίες. Βεβαίως, για να βγει το ΦΕΚ θα πρέπει η
είναι απαραίτητη προϋπόθεση από το Υπουργείο Οικονομικών, εκτός των προδιαγραφών που έχει θέσει, να υπάρχει παραχώρηση από το Περιφερειακό Συμβούλιο και από το Δημοτικό Συμβούλιο. Από το Δημοτικό Συμβούλιο η παραχώρηση έγινε μόλις την προηγούμενη εβδομάδα. Εκκρεμεί η απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, αυτό είναι στις προθέσεις του Αντιπεριφερειάρχη, πότε θα το κάνει. Χωρίς και την απόφαση αυτή, το Υπουργείο Οικονομικών δεν πρόκειται να εκδώσει ΦΕΚ, είναι ξεκάθαρο. Είναι οι δύο όροι που θέτει το Υπουργείο Οικονομικών. Θα πρέπει να σημειωθεί ότι ως χώρος από το Υπουργείο Οικονομικών το τελωνείο της Κουλώρας έχει προκριθεί. Άρα λοιπόν περιμένουμε τις ενέργειες από τους τοπικούς φορείς. Οι επιχειρηματίες από την πλευρά τους έχουν δηλώσει εκτός επαγγελίες δυσκολίες. Το καταλαβαίνετε κι εσείς. Παρ' όλα αυτά θεωρούμε ότι θα τα καταφέρουμε. Μένει λοιπόν από τους δύο τοπικούς φορείς, από τους δύο εταίρους της Αμάλφειας να πάρουν την απόφαση από κοινού. Και βεβαίως μεσολαβεί και η απόφαση του ΔΣ της Αμάλφειας, όπου ο πρόεδρος είναι ο κ. Καλαϊτζίδης, να δώσει την οριστική παραχώρηση για 50 χρόνια προκειμένου να στερεάσει το νέο τελωνείο. Σε ό,τι αφορά το ύψος του ποσού, νομίζω είναι ξεκάθαρος, εν γνώση μας οι επιχειρηματίες, ενώ μας ορίσανε, μας ζητήσαν να τους πούμε αριθμό λογαριασμού, έτσι κοινή συνενέση αποφασίσαμε τα χρήματα να κρατηθούν στις ίδιες επιχειρήσεις. Είναι προφανής ο λόγος, πέρασαν 2 χρόνια, αυτά τα χρήματα δεν τα είχαμε δεσμευμένα εμείς, θα μας κατηγορούσαν ενδεχόμενο ότι χρησιμοποιούν τα χρήματά τους. Ή ότι τους κρατάμε τα χρήματά τους και οι επιχειρήσεις από τα χρήματα θα μπορούσαμε να τα δουλέψουμε αρκετές φορές. Εν ολίγης, θεωρούμε ότι κάναμε το καλύτερο δυνατό σε ό,τι αφορά για έναν χώρο ο οποίος αποτελεί έκτρωμα πλέον, ενώ θα πρέπει να είναι στολίδι για τον χώρο. Ο χώρος αυτός θα μπορεί να δημιουργήσει πρόσωπο και στο Δήμο και στην αντιπεριφέρεια, στην κοινωνία γενικότερα και όχι μόνο, και στην ευρύτερη περιοχή. Έχει κάνει και επιμελητήριο μελέτη το πώς ακριβώς μπορεί να αξιοποιηθεί αυτός ο χώρος. Δεν είναι επί του παρόντος και δεν είναι στην θέση της Διαχειριστικής Επιτροπής των Επιχειρηματιών να το αναλύσει αυτό. Εμείς βρισκόμαστε εδώ να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις που τυχόν θα θέσετε και για λογαριασμό φορέων και για λογαριασμό δικό σας, αλλά και για λογαριασμό πολιτών, προκειμένου να αποσαφηνίσουμε τις ενέργειες τις δικές μας και τα πεπραγμένα τα δικά μας και ό,τι αφορά την ετοιμότητα τη δική μας. Εγώ αυτά είχα να πω, είμαι στη διάθεσή σας μετά να απαντήσω ό,τι ερωτήματα θέλετε. Αν θέλει να μιλήσει ο κ. Ταπακόπουλος, είναι εκτελονιστής, είναι ακόμη πιο ειδήμων στο θέμα της λειτουργίας του τελωνείου. Γεια σας, λέγομαι Ταπακόπουλος Νίκος, είμαι εκτελονιστής. Νομίζω ότι το θέμα του τελωνείου έχει συζητηθεί πάρα πολύ. Από το 2011 ήδη έχει αποφασιστεί η συνένωση των τελωνείων Πέλας, Ιερίας και Μαθίας. Το πιο σωστό σημείο είναι το κέντρο, είναι η Κουλούρα, το καταλαβαίνει ο κάθε απλός άνθρωπος, το ίδιο καταλαβαίνει και το Υπουργείο, ευτυχώς, και μάλλον έχουμε το πράσινο φως για να το κάνουμε στην Κουλούρα του τελωνείου. Φυσικά χρήματα δεν υπάρχουν, γι' αυτό έγιναν όλες αυτές οι ενέργειες του κ. Γιάννου. Τώρα, το να υπάρχουν αντιρρήσεις, να γίνει ένα έργο τόσο σημαντικό στο νομό, νομίζω ότι πέρα από πολιτικά, πέρα από πρέπει να δούμε το συμφέρον μας και όχι να κρίνουμε όλοι οι πολίτες, οι άρχοντες, οι τοπικοί να συνεισφέρουν και βοηθώντας τα πράγματα και οικονομική συνεισφορά. Δεν μπορεί ο άλλος να βάζει τα χρήματά του και να υπάρχουν άνθρωποι που χωρίς να υπάρχει λόγος, σκέφτεστε το τελωνείο Βερίας να μην υπάρχει. Η Βέρεια είναι ένας, ο νομός Μαθίας είναι εξαγωγικός νομός. Σκέφτεστε να μην υπάρχει η εξαγωγής του νομού μας να πρέπει να πηγαίνουν στην Πιερία ή στην Πέρα και ξέρουμε πολύ καλά πού θα πηγαίνουν. Το ξέρουν και οι άρχοντες και όλοι μας και οι επιχειρήσεις. Ξέρουμε ότι εδώ οι γείτονές μας η Πέρα παλεύουν με νύχια και ρόδια. Και εμείς τώρα να κάνουμε κρίσεις και άλλο υπάρχει. Τι υπάρχει. Αυτά μπορεί να μην μαζευτούν για τα χρήματα. Μπορεί να μην μπορέσουμε να τα μαζέψουμε, αλλά τουλάχιστον γιατί να μας στερήσουν την προσπάθεια.
Να προσπαθήσουμε να τα μαζέψουμε. Να προσπαθήσουμε για το νομό μας. Όλοι είμαστε στενά οικονομικά. Οι εποχές είναι δύσκολες για τις επιχειρήσεις. Αλλά θα κάνουμε μια προσπάθεια. Θέλουμε σε αυτή την προσπάθειά μας βοήθεια. Δεν θέλουμε αντιρρήσεις έτσι χωρίς νόημα. Αυτά είναι. Αν θέλετε κάτι. Στήλιος. Ναι, καλησπέρα σας. Ο Καμίλος ο Στήλιος είναι επιχειρηματίας του νομού. Πιστεύω ότι το θέμα καλύφθηκε, αλλά βλέπω μια πολύ μεγάλη κολυσιεργία από τους φορείς. Δηλαδή 2 χρόνια τώρα αυτή η ιστορία, 2 χρόνια αυτή η ιστορία είναι πάρα πολύ. Ποιος ο λόγος, ποιος καθυστερεί αυτή την ιστορία και για ποιο λόγο. Τέλος πάντων, πιστεύω καλύφθηκε το θέμα με αυτά που είπαν οι άνθρωποι, οι προηγούμενοι. Εγώ θέλω να κάνω μια ερώτηση. Αυτό το κτίριο έγινε για κάποιο σκοπό και κατήντησε ένα ερείπιο ηλεκτρικό. Ποιος φταίει για αυτό το πράγμα? Αυτά είναι λεφτά των φορολογουμένων. Κάποιος το έφερε σε αυτό το σημείο, κάποιος δεν το πρόσεξε. Δεν πρέπει αυτός να δώσει κάποιο λόγο? Όταν εμείς σαν επιχειρηματίες κάνουμε ένα λάθος και χάνουμε κάτι, το πληρώνουμε την τσέπη μας. Αυτό πώς ήρθε έτσι? Σας ευχαριστώ, δεν νομίζω ότι υπάρχει τίποτα άλλο.